Ποιος είναι αυτός? Το προηγούμενο απόστολο. Αυτό το βράδυ Γιάννη. Το Σούπερμαν. Και βγαίνει γιατρός και λέει στην άλλη, ο άντρας πήγε σε καλύτερο μέρος. Και λέει, και τον ρωτάει, δεν ξέρω κάτι δεν άκουσα. Και μετά λέει τουλάχιστον πέθανε καλά. Και αυτός λέει, μα δεν σας είπα ότι πέθανε, πήγε στην τελική απολύτου. Και βγαίνει αυτό και λέει σε μια αυτό είναι το όχι, όχι, ξέρω. Μας λέει να δεις φωτογραφίες και όταν πάει να Παναγιωτάκο, δεν θα πάρει καμπάρι και θα πάρει κομπιούτερ. Ότι εσύ έλεγες όλα αυτά, πώς δεν πάρει πέρα από το θαμπερό, πώς. Τι το βλέπουμε το λόγιο στο κλαρίνα. Κύριε Συμποκόλου, μου καλά, κάμερα να λέγες, κάμερα να λέγες, έκανα και στο σκάφο, 1, 2, 1, τι έκανες. Αλλά στο γραμμή, καλύτερα, ρε, 5 χρόνια εδώ μέσα, έχω κάνει μια πρόβλημα. Το χειρότερο να πεις παπάλα, τα κλαίσουμε, Αυτά πράγματα σας μεταφραστήκαν στο βασικό γραφείο. Προασπίστηκε. Δυστυχώς. Πάρα πολύ ωραία κορίτσια. Τώρα, ερωτήσεις που δεν έχουν συγκεκριμένη απάντηση. Εμιλία, έχεις πιστώσουν όταν κάναμε έρωτα? Υπάρχει άλλη γυναίκα πιο όμορφη στον κόσμο εκτός από μένα? Όπως καταλαβαίνετε, για στις δύο περιπτώσεις δεν υπάρχει σωστή απάντηση. Έτσι λοιπόν έχουμε δύο πολύ καλά παραδείγματα συναισθηματικής παγίδας, έτσι δεν είναι? Νομίζω ότι έχουμε κλείσει και για σήμερα το θέμα αυτό, οπότε θα το πούμε την επόμενη εβδομάδα, αλλά μέχρι τότε θέλω να θυμάστε καλά. Αν βρεθείτε αντιμέτωπες με την πιθανότητα να χάσετε σε έναν καυγά, τι κάνετε? Βάζουμε τα κλάματα. Γεια σου. Επίτηδες έρθες αυτό που πάμε. Είχε πολύ κόσμο, έκανε υπομονή μόνο και μόνο να δείξω τα μάτια σου. Αλλά δεν σου λέω. Όλο το πλήρως μαζί σου. Δεν ξέρω αν μπορείς να καταλάβεις και αυτό. Ωραία μάνα μου, το δίσκο μου. Πρέπει να το ρίξω το γονιδάκι. Βέβαια θα μου κάνει λίγο το δύσκολο, αλλά μόλις με γίνω το τζιπ, θα το έρθει. Και θα έρθει ο δρόμος. Αμέσως, ναι, να δεις. Γεια σας. Μπορώ να κάνω μια ερώτηση. Αισθάνομαι απίστευτα τυχερή. Μήπως υπάρχει κάποιος κανονισμός που το απαγορεύει αυτό? Ωραία. Δεν σας το έλεγα, κέρδισα. Μπορώ να... Ευχαριστώ. Όπα.
Εσύ, είναι την ώρα που ήταν. Νόμιζα τι έβλεπες εσύ. Εγώ είμαι μέσα το πόλεμο, μιλά. Όλους.